να πάμε στη δουλειά. Κατάλαβες. Δηλαδή αυτό είναι προσόν σε αυτή τη φάση που το έχουμε εμείς το χιόνι στην Ελλάδα. Το έχουμε πλέον. Έχει συμβεί 3-4-5 χρονιές. Τα τελευταία χρόνια έχει συμβεί. Δηλαδή έχουμε αποκλειστεί. Έχουμε δει χιόνι και χιονάκι. Έχουμε καταλάβει τι είναι να γλιστράει το αυτοκίνητο στο χιόνι, βραδευτέ. Έχουμε καταλάβει τι είναι να βλέπεις λίγο εκεί πέρα το χιονάκι, να λες αχ τι ωραίο που είναι, να πηγαίνεις και να κάνεις τη σουλήθρα. Κατάλαβες. Όλα αυτά δηλαδή πλέον έχουν μπει μέσα στο μυαλό μας. Έχει περάσει, έχει γίνει πράξη και στη ζωή μας, άρα μπορούμε να έχουμε μια ιδέα. Αλλά απ' την άλλη, δεν περιμένεις και κάθε χρονιά χιόνι τόσο στενάργο να δεις τόσο όπως άλλες χώρες που χιονίζει και είναι σαν να βρέχει και μια χαρά όλα λειτουργούν. Οπότε είμαστε ακόμα σε αυτό το μετέχουμε πάρα πολύ σούπερ περάσαμε. Σας καλησπερίζουμε, σας καλωσορίζουμε. Θα θέλαμε πάντως να μοιραστούμε την χθεσινή μέρα ομολογουμένως μαζί σας. Γιατί αν δεν μοιραστείς μια μέρα που έχει χιόνι και γίνεται χαμός έξω και παίζεις και είναι στην καλύτερη του φάση το χιόνι, που πέφτει, που παίζεις κτλ. Γιατί κοιτάμε την καλή πλευρά ομολογουμένως. Άμα δεν είσαι εκεί να το μοιραστούμε μαζί σας, να γίνει ο χαμός, πότε θα ήμασταν. Πείτε μας πώς περάσατε χθες και τι κάνατε. Έτσι, πώς χωρίσατε το μεσημέρι, το απόγευμα, το βράδυ. Και σήμερα βεβαίως, καλησπέρες, 400 ματ και ενώ ονοματεπώνυμο Star, γιατί θα παίξουμε παιχνίδι σε ένα δεκάλεπτο από τώρα. Θα έχουμε επιλέξει τον νικητή για τεχνικούς λόγους. Θα το παίξουμε λίγο πιο νωρίς σήμερα το παιχνίδι. Άρα, αν θέλετε να παίξετε Who's the Star τώρα, στείλτε μήνυμα στο 400, γράψτε MAD, αφήστε κενό, γράψτε ονοματεπώνυμο